Αυτή η καρέκλα πρέπει να είναι παλιά, Ναι, παλιά είναι, παλιά είναι. Καλά, γιατί έχεις τόσο πολλά μολύβια? Έλα, μπορείς να σταματήσεις να τα πειράζεις. Τα έχω σε μια τάξη. Καλά, ντε, συγγνώμη. Μυστήριος είσαι. Ωραίο κρεβάτι. Ρε, έλα, σοβαρέψου λιγάκι. Έχω άγχος. Γιατί? 3 χρόνια έχω να κάνω έρωτα, τέλος πάντων. Αύριο είναι η μεγάλη βραδιά με τη Λουίζα. Αν δεν είμαι καλός. Πριν 3 χρόνια που το έκανες, ήσουν καλός? Πού να ξέρω, ρε Λίλα. Τι θες τώρα, ρε Αρθούρα, να κάνουμε εξάσκηση να σου φύγει το άγχος? Τι? Πλάκα έκανα. Τέλος πάντων, μια χαρά θα τα πας αύριο. Ας δούμε τι θα βάλεις πρώτα. Αυτό είναι απαράδεκτο. Στο έχω ξαναπεί. Επίσης, όχι. Αυτό σ' αρέσει? Ναι. Ρε Αρθούρε, συγκεντρώσου, πρέπει να βρούμε τι θα βάλεις. Αυτό που είπες πριν το εννοούσες? Ποιο? Για μας. Για την εξάσκηση. Έλα ρε Αρθούρε τώρα, θα πάθεις κανένα κεφαλικό, άστο. Εσύ θέλεις? Εγώ δεν έχω πρόβλημα με αυτά. Μην τα μπλέξουμε τώρα. Είμαστε φίλοι. Είμαστε φίλοι. Ναι. Ναι, σωστά, είμαστε φίλοι. Ωραία. Έλα τώρα να δούμε τι θα βάλω. Ναι. Τι κάναμε? Έρωτα. Σεξ. Εννοώ. Σεξ. Ήταν. Κι εγώ ήμουν... Ναι. Ήσουν. Είμαστε... Φίλοι. Φίλοι. Και δεν θα το πούμε... Σε κανέναν. Σε κανέναν. Σε κανέναν.